χρειαστούμε 2 ζευγάρια βελόνες. Ένα ζευγάρι κανονικό. Εγώ έχω σχετικά κοντές βελόνες για να με βολεύουν εδώ, να σας το δείξω. Και ένα ζευγάρι βελόνες με καλώδιο ή με μπετονιά, όπως σας βολεύει. Παίρνουμε το νηματάκι μας, αφήνουμε την ουρίτσα περίπου 1 μέτρο, βάζουμε την ουρίτσα εδώ σε μας και το κουβάρι από εκεί. Παίρνουμε 2 βελόνες, μία με το καλώδιο και άλλη κανονική που θα πλέξουμε τις εργασίες. Βάζουμε τη βελόνα από εδώ, τυλίγουμε. Αυτός εδώ είναι πρώτος πόντος και πάμε έτσι τυλίγοντας και στις 2 βελόνες ταυτόχρονα. Από εδώ, από εκεί τελείξαμε, τώρα πάμε από εδώ. Τώρα αυτό εδώ το δάχτυλο πάμε από εκεί. Γυρνάμε, πάμε από εδώ. Ξαναγυρνάμε, πάμε από εκεί. Αυτό το δάχτυλο πάει σε αυτήν εδώ, σε μας βελόνα. Αυτό το δάχτυλο πάει στην άλλη βελόνα. Και συνεχίζουμε ώσπου να πιάσουμε τους πόντους που χρειαζόμαστε. Εγώ για το σκουφάκι το δικό μου θα χρειαστώ 40 πόντους. 40 θα ρίξουμε εδώ και 40 θα ρίξουμε και εδώ. Διπλούς πόντους ρίχνουμε. Μεταφέρουμε. Αυτό τους ρίξαμε και πάμε αυτό. Και πάμε αυτό. Αυτό. Έχουμε ρίξει 40 πόντους εδώ και 40 εδώ. Έτσι. Τώρα εγώ τα τυλίγω. Εδώ βλέπετε ότι είναι στον αέρα. Τα τυλίγω. Έτσι, τα έχω τυλίξει. Και τραβάω τη βελόνα που είναι με μπετονιά. Τη τραβάμε και την αφήνουμε. Το πρώτο πόντο θα πλέξουμε εμείς σε αυτές εδώ, με αυτές τις βελόνες. Το πρώτο πόντο θα το πλέξω, αλλά μόνο την πρώτη σειρά, για να σιγουρέψω το πόντο αυτό εδώ από κάτω που θα κάθεται και θα περιμένει. Οπότε θα το πλέξουμε. Να το. Τώρα δεν πάει πουθενά. Κάτω πόντος. Κάθεται και περιμένει. Και ξεκινάμε και πλέκουμε όλο καλή. Την πρώτη σειρά. Μας έφυγε. Δεν πιάστηκε. Όλο καλή. Από εδώ πλέκουμε καλή. Έχουμε πλέξει εδώ 31 πόντος και εδώ μας έχουν μείνει 2, 4, 6, 8, 9. Πλέκουμε άλλο έναν πόντο. Εδώ τώρα έχουμε 2, 4, 6, 8 και επιστρέφουμε πίσω, γυρνάμε. Το νηματάκι μας. Από εδώ παίρνουμε το πόντο, αυτό εδώ το πρώτο που το πλέξαμε, το μεταφέρουμε άπλεκο, μεταφέρουμε το νηματάκι από μας μπροστά έξω και τραβάμε καλά. Τώρα καθώς το τεντώσαμε, από εδώ έχουν τραβηχτεί οι πόντοι και έχουν μείνει σαν 2 πόντοι. Το τεντωμένο το πόντο και από εδώ φαίνεται ότι είναι διπλός. Το αφήνουμε εδώ το διπλό το πόντο να περιμένουν και πλέκουμε καλή. Εδώ. Θα μπορούσαμε βέβαια να το έχουμε διπλώσει,
Αυτό το κάνουμε για να μην μας κάνει κενό εδώ. Θυμάστε στο προηγούμενο βίντεο που πλέκαμε εμείς τη λαιμόκομψη και καθόμασταν και τυλίγαμε το τελευταίο πόντο, θα μπορούσαμε να το κάνουμε και εδώ. Αλλά θέλησα εγώ να κάνω κάτι διαφορετικό. Οπότε και αυτός ο τρόπος κάνει, αλλά περισσότερα ταιριάζει ασκοφή. Κάνει για να μην μας κάνει η αλλαγή σειράς εδώ στην ένωση κενό. Μην μας αφήνει κενό. Οπότε πλέκουμε εμείς μέχρι την αρχή το πλεκτό από εκεί που ξεκινήσαμε. Ωραία, φτάσαμε, τελευταίο καλή και εδώ τελευταίο κάνουμε ανάποδη. Επιστρέφουμε. Από εδώ είναι το νηματάκι, εδώ είναι η πλεξούδα. Το πρώτο πόντο το μεταφέρουμε άπλεκο, αλλά το τεντώνουμε και αυτό, καλά. Και πάμε καλή, όλο καλή. Πλησιάζουμε μέχρι την άλλη άκρη, εδώ καλή και εδώ. Βλέπετε ότι έχουμε πόντο διπλό. Άμα βάλουμε τη βελόνα μέσα, να το. Και από εδώ, φαίνεται ότι είναι διπλός πόντος και από εδώ. Αυτό το διπλό πόντο το παίρνουμε από εδώ και το πλέκουμε καλή. Αυτό ήταν. Πλέκουμε τον επόμενο πόντο. Το πλέξαμε, καλή. Τώρα μας έχουν μείνει 2, 4, 6, 7. Επιστρέφουμε. Εδώ είναι το νηματάκι μας, εδώ είναι πόντος. Το παίρνουμε το πόντο έτσι, το μεταφέρουμε και μεταφέρουμε και το νηματάκι από εκεί. Και ξανατεντώνουμε. Τεντώνουμε καλά, για να σφίξουν λίγο εδώ. Και πλέκουμε καλή. Μέχρι εδώ. Είμαστε πάλι στην αρχή. Εδώ είναι προτελευταίος πόντος καλή και τελευταίο την πλέκουμε ανάποδη. Επιστρέφουμε ξανά. Εδώ έχουμε πλεξούδα όμορφη. Τη μεταφέρουμε έτσι όπως είναι. Μη μας γυρίσει έτσι, θα μας χαλάσει την άκρη. Εδώ παίρνουμε το πόντο, μεταφέρουμε και τεντώνουμε. Και πλέκουμε κανονικά τη σειρά μας με καλή. Πλησιάζουμε στην άλλη άκρη, εδώ. Να το, εδώ φαίνεται ο πόντος μας, εδώ, άμα βάλουμε μέσα, βελόνα, φαίνεται ο πόντος μας ο διπλός. Το πιάνουμε από εδώ και το πλέκουμε με καλή. Ξανά πλέκουμε τον επόμενο πόντο. Γυρνάμε, μεταφέρουμε και το νήμα από εδώ πάνω, μαζί με το πόντο, να το, από εκεί τώρα είναι το νήμα, εδώ μας βγήκε διπλός πόντος και πλέκουμε καλή. Όλο καλή. Εδώ είμαστε πάλι στην αρχή. Καλή και τελευταία ανάποδη. Γυρνάμε πίσω. Μεταφέρουμε το πρώτο πόντο, άπλικο, τεντώνουμε. Καλή. Και πάμε καλή μέχρι την άλλη άκρη. Εδώ είμαστε πάλι στο τραβηγμένο το πόντο, εδώ,
διπλός πόντος που το τραβήξαμε. Το πλέκουμε από εδώ, όπως και τους υπόλοιπους πόντους. Πλέκουμε άλλη μια φορά, άλλη καλή, και γυρνάμε πίσω. Πιάνουμε το πόντο, το μεταφέρουμε και γυρνάμε και το νήμα μπροστά. Τεντώνουμε. Μη μας σχηματίσει μετά κενό. Να το. Και πλέκουμε καλή. Είμαστε εδώ στην άλλη άκρη. Στην αρχή, στην ουσία. Εδώ είναι η πλεξούδα μας. Τεντωμένη και όμορφη. Και το πρώτο πόντο το μεταφέρουμε άπλικο και πάμε όλο καλή. Εδώ είμαστε. Άλλη μια καλή. Και εδώ πιάνουμε. Το νιώθουμε ότι είναι τεντωμένο. Βλέπουμε ότι είναι διπλός πόντος. Το πλέκουμε με καλή. Και ξανά μια καλή εδώ. Και θα πλέξουμε ώσπου να μας μείνει εδώ τελευταίος πόντος. Πέρα δότε, όλο. Ώσπου να μείνει ένας. Πλέκουμε τη τελευταία σειρά, εδώ, που στενεύει το πλεκτό μας. Εδώ. Και εδώ έχουμε διπλό πόντο. Βλέπετε. Και μετά έχουμε το τελευταίο. Πλέκουμε το διπλό. Και το τελευταίο πόντο δεν το γυρνάμε, δεν το τελείγουμε, απλά το πλέκουμε μία φορά με ανάποδη. Γυρνάμε πίσω και το μεταφέρουμε άπλεκο. Αυτό είναι. Πόντο. Νάτος. Εδώ. Το μεταφέραμε άπλεκο. Και πλέκουμε κανονικά με καλή όλη τη σειρά. Οπότε στην ουσία αυτός εδώ ο πόντος το πλέκουμε μόνο μία φορά και στην επόμενη σειρά που γυρνάμε το μεταφέρουμε άπλεκο. Και όλα αυτά τα πλέκουμε με καλή. Προτελευταία είναι καλή και τελευταία είναι ανάποδη. Και σε αυτό το σημείο επαναλαμβάνουμε όλα από την πρώτη σειρά. Πλέκουμε το πρώτο, το μεταφέρουμε άπλεκο, τεντώνουμε. Καλή, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, εδώ θέλω να σας δείξω το τι έχουμε πλέξει, γιατί έχω κοντές βελόνες εδώ πλέον, δεν με βολεύουν. Εδώ μπορούμε να δούμε το πώς μας βγαίνει αυτό εδώ το κομματάκι. Εδώ είναι η άκρη του σκούφου και εδώ θα είναι το πάνω μέρος του σκούφου. Εδώ θα είναι κάτω και εδώ θα δένει. Μας βγαίνει σαν σφίνα. Τέτοιες σφίνες από εδώ και πέρα μπορούμε να μετρήσουμε και εσείς θα μετρήσετε για να σιγουρευτείτε το τι κάνετε, αν έχετε κάνει σωστό υπολογισμό πόντων. Εμένα μου βγαίνει 6,5 σαντιμέτρα και μετράμε και το βάθος του σκούφου. Σε μένα είναι 24 σαντιμέτρα. Και από εδώ και πέρα υπολογίζουμε πόσα σαντιμέτρα είναι το γύρο του σκούφου σας που θέλετε, το γύρο του κεφαλού, πόσες σφήνες θα χρειαστείτε και συνεχίζουμε και πλέκουμε. Πάμε ξανά ό,τι κάναμε εμείς στην πρώτη σειρά. Αφήνουμε 9 πόντους,
Μπλέκουμε το 31. Πόσο είμαστε? 2, 4, 6, 8, 9. Έχουμε άλλους 2. Εδώ. 2, 4, 6, 8, 9. 9 πόντους. Μπλέκουμε τον ένατο. Τώρα έχουμε 8 και γυρνάμε πίσω. Το τραβάμε αυτό εδώ. Ό,τι κάναμε εμείς στην πρώτη σειρά. Και πλέκουμε. Καλή. Μέχρι τώρα έχουμε πλέξει εμείς συνολικά 8 φορές σχεδίο. 8 φορές έχουμε πλέξει αυτή εδώ τη σφίνα. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να το συνομολογήσουμε. Καλό θα ήταν να είχαμε μεγαλύτερη ουρά εδώ πέρα, ώστε να μπορέσουμε με αυτό εδώ το περίσσευμα του νήματος να το ράψουμε. Αλλά επειδή δεν μας περισσεύει, θα πάρουμε από εδώ. Θα χρειαστεί να πάρουμε 3 φορές όσο θέλουμε εμείς να ράψουμε. Πάμε λίγο να το βάλουμε πιο κοντά. Από εδώ έχουμε περάσει τη βελόνα και πάμε να πιάσουμε το πρώτο πόντο. Εδώ θα το πιάσουμε στο προηγούμενο πόντο, στην προηγούμενη σειρά. Ωραία. Θα τραβήξουμε λίγο τη βελόνα τη βοηθητική, αυτή με την πετονιά που ήτανε. Θα φέρουμε πιο κοντά τους πόντους. Έτσι, θα τεντώνουμε και πάμε να τα συνολογίσουμε. Τι κάνουμε? Μπαίνουμε εδώ στο πρώτο πόντο, μπαίνουμε και βγαίνουμε. Βγήκαμε. Μετά στον επόμενο. Μπαίνουμε. Μπήκαμε. Και βγαίνουμε. Έτσι. Και πάμε εδώ τώρα. Μπαίνουμε. Και βγαίνουμε. Και από την άλλη πλευρά. Μπαίνουμε, βγαίνουμε. Και τεντώνουμε καλά. Μπαίνουμε, βγαίνουμε. Μπαίνουμε, βγαίνουμε. Αχ, εδώ μας έφυγε λίγο πόντος, δεν πειράζει. Θα μπούμε εδώ, στο τελευταίο. Εδώ βγήκαμε, που βγήκαμε θα μπούμε. Μπαίνουμε, βγαίνουμε. Βγήκαμε, εδώ. Βγήκαμε, θα μπούμε και θα βγούμε.
Ωραία. Εδώ βγήκαμε. Μπαίνουμε, βγαίνουμε. Και εδώ μπαίνουμε. Από εδώ μπαίνουμε. Βγαίνουμε. Και έτσι ράβουμε μέχρι τέλος της σειράς. Και αν προσέχετε δεν φαίνεται καθόλου μα καθόλου ραφή. Μάτι, αυτό εδώ. Από εδώ βγήκαμε. Τώρα πρέπει να μπούμε και να βγούμε. Από εδώ βγήκαμε. Τώρα εφόσον βγήκαμε πρέπει να μπούμε και να βγούμε. Οπα, από εδώ μας έφυγε πόντος. Πρέπει να μπούμε. Αυτό δεν είναι? Ναι, εδώ είναι. Πρέπει να το βρούμε. Να τους. Εδώ βγήκαμε. Φαίνεται? Εδώ βγήκαμε. Πρέπει να μπούμε και να βγούμε. Από εδώ βγήκαμε, θα μπούμε και θα βγούμε. Έτσι. Και συνεχίζουμε. Από εδώ βγήκαμε. Ναι, βγήκαμε. Πρέπει να μπούμε και να ξαναβγούμε. Από εδώ βγήκαμε και από εκεί βγήκαμε. Θα μπούμε και θα βγούμε. Θα μπούμε και θα βγούμε. Θα μπούμε, το βγάζουμε και θα βγούμε, το αφήνουμε. Γιατί αλλιώς μπερδευόμαστε. Εδώ μας έφυγε. Άντε πάλι μας έφυγε. Θα το βρούμε. Να τους, εδώ βγήκαμε. Θα μπούμε. Εδώ είμαστε. Εδώ βγήκε. Θα μπούμε και θα βγούμε. Όχι, θα βγούμε, δεν το βγάζουμε. Και δεν ξεχνάμε να τεντώνουμε. Να δεν φαίνεται καθόλου μα καθόλου. Και συνεχίζουμε σε όλο το μάκρος. Εδώ. Μπαίνουμε, βγαίνουμε. Πάμε να το δούμε άλλη μια φορά, τελευταίες φορές. Εδώ βγήκαμε. Εδώ μπαίνουμε μέχρι τη μέση. Αυτό που μπαίνουμε το βγάζουμε, με μας μπερδεύει. Και βγαίνουμε. Τεντώνουμε. Εδώ πάμε. Μπαίνουμε στη μέση. Βγάζουμε και βγαίνουμε. Ξανά εδώ πάμε. Μπαίνουμε, βγάζουμε και βγαίνουμε. Από την ανάποδη πλευρά μπαίνουμε στη μέση, βγάζουμε και βγαίνουμε. Μπαίνουμε, βγάζουμε, βγαίνουμε.
Μπαίνουμε, βγάζουμε, βγαίνουμε. Βγήκαμε τώρα σε αυτόν, δεν πειράζει. Έτσι. Και από εδώ μπαίνουμε, βγάζουμε, βγαίνουμε. Και πάμε, θα μπούμε, θα βγούμε από μόνα τους και θα μπούμε και θα βγούμε από μόνα τους τώρα. Να τα δέσουμε καλύτερα. Και τώρα είναι αυτό εδώ και μας έχει μείνει μια μικρή τρυπούλα. Θα πάμε εμείς τώρα και θα πιάσουμε της κάθε σειρά στο πόντο αυτό εδώ που το πλέκαμε μόνο μία φορά. Γύρω γύρω θα πάμε. Από εδώ, από εδώ, από εδώ, εδώ είναι, έτσι δεν είναι? Ναι, εδώ, εδώ, που άλλο είναι? Εδώ είναι, εδώ είναι και εδώ είναι. Και θα τα τεντώσουμε και θα το κλείσουμε από την άλλη πλευρά. Μπορούμε να το περάσουμε και άλλη μια φορά η σιγουριά, αλλά δεν χρειάζεται γιατί μετά θα έχει πολύ σκληρό εδώ. Δεν θα είναι όμορφο. Αποφασίζουμε ποια πλευρά θα είναι καλή. Και αυτή καλή είναι και άλλη καλή είναι και θα τα μπερδέψουμε. Θα τα δέσουμε και θα το μπερδέψουμε. Έτσι, και δεν πάει πουθενά αυτό τώρα. Και τέτοιο σκουφάκι μας βγήκε. Και κάπως έτσι βγαίνει το σκουφάκι μας. Εδώ είναι από μία πλευρά, εδώ είναι από την άλλη πλευρά. Εδώ που αλλάζουμε εμείς τις σειρές έχω συνολικά 8 σφήνες και μας διπλώνει τόσο με όμορφα. Αυτό εδώ είναι καλή πλευρά και αυτό εδώ είναι από την ανάποδη πλευρά. Αν σας άρεσε το βίντεο πατήστε like, γράψτε μου σχόλια από κάτω. Αν δεν καταλάβατε κάτι ρωτήστε με. Σας εύχομαι καλές χρονιές, καλές δημιουργίες και ραντεβού στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!